Λοιπόν, ευχαριστούμε που μας δέχτηκες, Ιωάννα. Θέλεις να μας πεις λίγα λόγια για τον εαυτό σου, πώς βρέθηκες στην Κύπρο, την καταγωγή σου? Η καταγωγή μου είναι από Ελλάδα, από τη Ρόδο, και βρέθηκα στην Κύπρο διότι έκανα ένα γάμο με Κύπρια κοπέλα και στην προσπάθειά μου να καλύψω την ομοφυλοφιλία ήρθα εδώ και έχω 28 χρόνια. Μάλιστα. Αλλαγή φίλου πότε έχεις κάνει? Πριν 7 χρόνια οι εμπειρίες μου μετά την αλλαγή ήταν συγκλονιστικές. Δηλαδή άλλοι ήταν υπέρ και άλλοι ήταν κατά. Κατά ήταν οι δικοί μου άνθρωποι. Δεν ήθελα να έχω στη ζωή μου πολύ κόσμο κοντά μου, διότι έκανα και το επάγγελμα για την επιβίωσή μου, το πιο αρχαίτερο επάγγελμα. Υποκρινόμουν για να βγάλω όλα αυτά τα πάρα πολλά λεφτά για την αλλαγή φίλου. Τα πολύ λίγα άτομα που ήταν κοντά μου σταθήκανε κοντά μου, οι φίλοι μου. Και οι άλλοι όμως ήταν πάρα πολύ εχθρικοί. Ήταν απόφαση να κάνεις το επάγγελμα αυτό ή ήταν τρόπος να επιβιώσεις? Ήθελες να το κάνεις? Σε καμία περίπτωση. Αναγκαστικά, όπως όλα τα παιδιά που πρέπει να επιβιώσουν, μπαίνουν σε αυτό το επάγγελμα. Πήγα στην πορνεία με υποκριτικό τρόπο. Και ήταν ένα βασανιστήριο, μια κόλαση. Δηλαδή, πορνεία ίσον βιασμό σώματος και ψυχής. Εγώ σε κάποια φάση ήθελα να με εκδικηθούν άτομα μέσα από το οικογενειακό μου περιβάλλον και μέσα από την δουλειά μου μεταχειρίστηκα την δουλειά μου να έρθουν ως πελάτες. Δύο άνθρωποι. Ανοίγω και ήταν δύο επαγγελματίες κουκουλοφόροι απ' έξω, πανύψηλοι, πιο ψηλοί από μένα, με μαύρη κουκούλα και μαύρα γάνια και μου δίνει μία με σιδερογροθιά μέσα στο μάτι, παραλόγω να χάσω και το μάτι μου και με χτυπούσαν, με ρίξαν κάποιοι και με χτυπούσαν σαν χταπόδι. Στο immigration εκεί πήγα, μου έλεγε μια αστυνομική να φύγει, πήγαινε στην Ολλανδία, στη Λευκοσία ο ίδιος ο διευθυντής τότε μου έκλεισε την πόρτα, μου είπε πήγαινε έξω, λέει με πρόσβαλα. Πήγαινα να πάρω το επίδομα, ένα επίδομα για να επιβιώσω, να μπορέσω να σταματήσω την πορνεία και δεν μου το δίνανε. Τώρα παλεύουμε για την ταυτότητα μετά από 4 χρόνια. Η ταυτότητα μου δεν έχει βγει ακόμα, παραμένει αντρική. Όταν άλλαξα όλα τα χαρτιά στην Ελλάδα και είχα το διαβατήριο, πήγα να αλλάξω και εδώ την ταυτότητα. Φυσικά είχα απειλές από το συγγενικό μου άτομο που δουλεύει μέσα σε εκείνο το τμήμα των διαβατηρίων, εδώ στη Λεμεσό, ότι θα σου κόψω τα πόδια εάν αλλάξεις την ταυτότητά σου, το όνομα σου. Δεν μπορούν τα παιδιά να έχουν δύο μητέρες. Και απορρίφθηκαν οι αιτήσεις που είχε κάνει εκείνη μέσω δικηγόρου. Παρ' όλα αυτά, με παρασκηνιακό τρόπο λειτουργούσε μέσα στο κράτος η κατάχρηση εξουσίας ορισμένων ατόμων και δεν μου αλλάζανε τα ταυτότητά μου. Μέχρι σήμερα, ας πούμε, παλεύουμε και τώρα τελευταία είναι που άναψε το πράσινο φως. Στο immigration πήγα, εκεί με αντιμετωπίσαν με πάρα πολύ άσχημο τρόπο, με ρατσισμό, αφού έφυγα και αισθανόμουν ότι ήμουν το πιο τελευταίο άτομο, νομίζω ότι είχα κάνει κάποιο έγκλημα. Ο τρόπος που με κοιτάζανε, ή ο ένας μιλούσε στον άλλον, πήγαινα και ακόμα φωνάζαν το διευθυντή να βγει έξω να με δουν. Έβλεπα μέσα στο βλέμμα τους την ηρωνία. Και ούτε είχα, ακόμα και όταν βγήκα έξω να φύγω, με περιμέναν και απ' έξω. Και ήταν εκεί και στημένοι και περιμέναν να μπω να με δουν. Εντάξει, τους συγχωρώ, λέω και εγώ, τέλος πάντων. Δεν ήθελαν τα άτομα τα οποία ήταν μέσα εκεί στις θέσεις κλειδιά να με βοηθήσουν, διότι είχαν ειδοποιηθεί από το συγγενικό αυτό άτομο, το δικό μου που δουλεύει μέσα εκεί. Ήταν εκεί το εμπόδιο, ήταν στην κυρία Χιακαλή. Ακόμα και εκεί είχε πάει η ίδια η επίτροπος δικήσεως εκεί και ζητούσε το φάκελό μου και δεν της τον έδινε. Και είχαν έρθει σε σύγκρουση. Με την κυρία Χιακαλή, ήταν εκεί. Για χρόνια και σαν να τον θάβανε και με θάβανε και εμένα. Με ειδοποίησαν πριν λίγες μέρες ότι τους ειδοποίησαν ότι πράγματι εγκρίθηκε η ταυτότητά μου να βγει προφορικά και περιμένω τώρα να με ειδοποιήσουν να πάω να δω την αρχή του τέλους. Αυτά τα παλιά μυαλά
πρέπει να φύγουν από εκεί πέρα που είναι και να πάνε κάπου άλλο. Όχι να τους διώξουν. Δηλαδή, όπως πήγαινε η κυρία Χιακαλή σε έναν άλλο πόστο, ας τους βάλουν πιο πέρα να δώσουν θέσεις σε πιο ανανεωμένα μυαλά. Να βοηθήσουν ανθρώπους καινούριους, να προχωρήσουν για να βοηθήσουν και εμάς με τη σειρά τους. Και ο Τουρνάς κάποτε είχε βγάλει ένα τραγούδι για τα ομοφυλόφιλα άτομα. Και λέει, είναι κάτι παιδιά που δεν γίνονται άντρες. Θα μπορούσαν να είναι παιδιά σου.